Γεια σας. Σήμερα το Εδώ Μεταξουργείο φιλοξενεί ένα νέο άνθρωπο, ηθοποιό, σημαντικό για τη γενιά του, με μεγάλες επιτυχίες, που από τα πρώτα βήματα της καριέρας του έδειξε πού θα πάει. Και έχω τη χαρά να καλωσορίσω τον κύριο Χρήστο Λούλη. Χρήστο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Στο Εδώ Μεταξουργείο. Τι νέα? Ωραία είσαι εδώ πέρα. Πώς μας βλέπεις? Κόζι. Κόζι. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο ανάποδα την κουβέντα, να μας πεις τι ετοιμάζεις τώρα. Τώρα ετοιμάζω μια παράσταση στο Εθνικό Θέατρο. Για πες μας μια που ανεβαίνει στις 20 Οκτωβρίου. Νομίζω όταν θα βγει η εκπομπή στον αέρα θα έχουμε ήδη ανέβει εμείς. Έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι η Φρεναπάτη του Κορνέη σε σκηνοθεσία του Δημήτρη του Μαυρίκιου. Είναι εδώ παραπάνω, στο κτίριο Τσίλερ, εδώ στην Ομόνια. Και μετά από αυτό θα παίξω πάλι με το Εθνικό, στο Σιρανό ντε Μπερζεράκ, που κάνει ο Νίκος ο Καραθάνος, νέος σκηνοθέτης κι αυτός. Πάλι στο κτίριο Τσίλερ, γύρω στα τέλη Δεκέμβρη. Αυτά κάνω, θεατρικά. Δεν είναι και λίγα πράγματα αυτά. Εντάξει, λίγα δεν είναι και πολλά, έχω κάνει και πιο πολλά. Η πιο πρόσφατη δουλειά, από ποια δουλειά βγαίνεις? Βγαίνω, πριν ξεκινήσω πρόβες για την Φρεναπάτη, είχα κάνει τους Άγγελους στην Αμερική με τον Νίκο το Μαστοράκη στο Φεστιβάλ Αθηνών. Στην Πειραιώς, κάτω 260. Οι Άγγελοι στην Αμερική του Τόνι Κούστνερ, ένα έργο αμερικάνικο, Πούλιτζερ και τέτοια. Δεν θυμάμαι τι είχε πάρει. Όχι, Πούλιτζερ είναι δημοσιογραφικό βραβείο. Είναι δημοσιογραφικό το. Πάντως είχε πάρει πολλά βραβεία, διάφορα. Πώς πήγε, ευχαριστημένος? Ναι, πολύ. Πολύ. Είχε ανταπόκριση έτσι από το κοινό? Πολύ καλή ανταπόκριση. Ήταν γεμάτο το θέατρο, ήταν πολύ ζεστό το κοινό. Αν και η παράσταση ήταν μεγάλη σε διάρκεια, ήταν περίπου 3,5 ώρες και με το διάλειμμα. Παρ' όλα αυτά ήταν μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο οι άνθρωποι εκεί και κοιτάζανε, ήταν. Πώς το λένε, με ενδιαφέρον. Δεν υπήρχε δυσφορία δηλαδή, έτσι. Λόγω της χρονικής διάρκειας. Οι άνθρωποι δεν έχουν μάθει να περιμένουν. Και όταν πας σε κάποιον και του λες θα δούμε μια παράσταση που είναι 3,5 ώρες, συνήθως βαργομάει, ας πούμε. Γιατί έχουμε μάθει σε ένα αριθμό άλλο. Τα θεάματα που έχουμε μάθει να βλέπουμε είναι γρήγορα και κάτι που κρατάει 3,5 ώρες δεν τα αντέχουμε. Αλλά παρόλο που ήταν δύσκολο για τους ανθρώπους, καθόντουσαν και το βλέπανε. Και αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν για μένα μεγαλύτερη επιτυχία. Πέρα από το θέατρο, τις δύο παραστάσεις στο Εθνικό που ετοιμάζεις κάτι άλλο, κινηματογράφο, τηλεόραση? Όχι. Αυτή τη στιγμή είμαι στο θέατρο, κάνω μόνο αυτό. Τώρα, επειδή η δουλειά μας είναι τέτοια, δεν ξέρεις τι θα σου ξημερώσει το αύριο. Μπορεί σε 2 εβδομάδες να έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Θέλω να σε ρωτήσω λίγο, να πάμε τώρα έτσι στα πιο κανονικά. Πότε αποφάσισες μέσα σου να γίνεις ηθοποιός, τι επηρέασε αυτή την απόφαση, πώς ξεκίνησες? Αυτή την ερώτηση, μου φαίνεται η απάντηση σε αυτή την ερώτηση θα αλλάζει κάθε φορά που μου την κάνουν, ανάλογα με το πόσο έχω μεγαλώσει και πόσο αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου και το παρελθόν μου. Επειδή πάντα είχα την αίσθηση ότι διαφέρω από τη μεγάλη πλειοψηφία, ας πούμε, των συνομιλίκων μου, και επειδή πάντα είχα την αίσθηση ότι η ζωή και το ωραίο που έχει η ζωή είναι πέρα από αυτά που βλέπουμε τριγύρω μας, δηλαδή πάντα ήθελα να εξερευνώ, να παίζω με τον εαυτό μου, τους άλλους, να πηγαίνω λίγο παραπέρα, να δω τι έχει πίσω από την κουρτίνα, πίσω από την πόρτα. Τώρα σου λέω πώς συνέβη μέσα μου, χωρίς να το ξέρω την ώρα που συνέβαινε. Κάτι με έσπρωξε στο να πάω να γίνω ηθοποιός που δεν ξέρω τι ήταν. Πάντως δεν μπορώ να σου απαντήσω. Το οικογενειακό σου περιβάλλον σε επηρέασε, δηλαδή οι γονείς σου έχουν σχέση ή κάποιοι... Καμία σχέση οικογενειακή με καλλιτεχνία. Καμία σχέση ούτε από τους γονείς μου, ούτε από το ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον. Απλά είχαμε πάει και είχαμε δει 2 παραστάσεις, όσο θυμάμαι εγώ, στη ζωή μου. Μόνο 2, που δεν... Καμία. Ξεκίνησα σε αυτό μόνος, χωρίς να ξέρω κανένα, χωρίς να ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Απλά θυμάμαι ότι το ήθελα πάρα πολύ. Τόσο πολύ που δεν μπορούσα να κοιμηθώ τα βράδια. Αλλά να σου πω τι με οδήγησε, μπορεί να ήταν ένα ψώνιο.
Μπορεί να ήταν η διάθεσή μου να ξεχωρίζω από τους υπόλοιπους. Να λένε ότι αυτός δεν κάνει κανονική δουλειά, είναι ηθοποιός. Μπορεί να ήταν η ανάγκη μου, ξέρω εγώ, να γίνω γνωστός για να έρχονται να με βλέπουν οι γκόμενες και να έρχονται να μου την πέφτουν, ξέρω, για να με απαλλάξουν από τη διαδικασία να τους την πέφτω εγώ. Ξέρω, δεν ξέρω τι ήταν. Μπορεί να ήταν όλα αυτά μαζί. Είναι μια ενδιαφέρουσα άποψη αυτή και ένα κίνητρο οπωσδήποτε. Έτσι. Είναι ένα κίνητρο. Τώρα, πόσο ακριβό κίνητρο, φτηνό κίνητρο είναι, δεν έχει σημασία. Σε ποια γειτονιά, δεν σε ρώτησα, πού μεγάλωσες πια? Κορδαλό. Είσαι δηλαδή και οι σχέσεις είναι ξεκάθαρες με τις γκόμενες που είπες εκεί, είναι κάπως... Ναι. Okay. Έγινες γνωστός στο ευρύ κοινό, στο ευρύτερο κοινό μάλλον, κερδίζοντας το βραβείο Χόρν, ένα πολύ σημαντικό βραβείο για νέους ηθοποιούς, για την ερμηνεία σου στην παράσταση Ερωτόκριτος. Έτσι, το 2002, αν θυμάμαι καλά. Στο ευρύτερο κοινό έγινα γνωστός μέσω της τηλεόρασης, όχι μέσω του βραβείου Χόρν. Ενώ στο θεατρόφυλλο. Ναι, στο θεατρόφυλλο. Ναι. Θα μιλήσουμε για τηλεόραση αμέσως μετά. Αλλά αυτό το βραβείο ήταν μια καταξίωση. Γιατί είναι ένα σημαντικό βραβείο, όπως και να το κάνουμε. Πόσο πιστεύεις ότι επηρέασε την καριέρα σου? Πρώτα απ' όλα επηρέασε εμένα. Με την έννοια ότι μου έδωσε πάρα πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Την ώρα που άκουγα το Σταμάτη το Φασολί να λέει το όνομά μου, ότι πήρα εγώ το βραβείο, ένιωθα σαν να χτυπάγαν καμπανάκια, να βάλουν φωτάκια και τέτοια, ανοίγαν πόρτες και τέτοια, όλα αυτά τα κλισέ. Μου έδωσε τεράστια αυτοπεποίθηση και θάρρος και δύναμη και όλα αυτά. Ταυτόχρονα δεν μπορώ να σου πω ότι... Δηλαδή, παραδέχομαι ότι άνοιξαν και οι πόρτες για τις εφημερίδες, για τα περιοδικά. Δηλαδή, εκεί έγινε το μεγάλο μπαμ σε σχέση με τις συνεντεύξεις και όλα αυτά, τα media και όλα αυτά. Αυτά στο βαθμό που μπορούν να επηρεάσουν μία, ας πούμε, κατάσταση βραχυχρόνια, δηλαδή επηρεάζουν τα πρώτα 2 χρόνια. Νιώθεις ότι έχεις γίνει κάποιος, σε αντιμετωπίζουν σαν να έχεις γίνει κάποιος και μπορείς με αυτά τα εφόδια ή να καταποντιστείς ή να προχωρήσεις παραπέρα. Ευτυχώς εγώ νομίζω ότι προχώρησα παραπέρα. Δηλαδή δεν... Αυτό θέλω να πω. Μου δίνεις αντί να σου εγώ πάσα, μου δίνεις εσύ πάσα τώρα για την επόμενη. Δηλαδή, παρόλο που η επιτυχία και οι καλές κριτικές ακολούθησαν αμέσως μετά το βραβείο και τους ρόλους που έπαιξες, εντούτοις όμως μέχρι σήμερα παρατηρούμε ότι δεν έχεις επαναπαυθεί. Δηλαδή, βελτιώνεσαι, ψάχνεις να εξελίξεις την τεχνική σου, να εμπλουτίσεις τα εκφραστικά σου μέσα. Δηλαδή, από πού αντλείς το κίνητρό σου για όλα αυτά? Κοίταξε. Το κίνητρό μου είναι επειδή εγωιτεύομαι από κάτι που βλέπω απέναντί μου. Μπορεί να βλέπω έναν ηθοποιό, μπορεί ένα σκηνοθέτη, ένα έργο, δεν ξέρω, κάτι στη ζωή. Όποιος μένει στάσιμος, πεθαίνει. Έτσι δεν είναι? Συν το ότι θα σου έλεγα και το εξής. Πολύ νωρίς κατάλαβα ότι σε αυτή τη χώρα μπορείς, αν είσαι μέτριος ή αν είσαι, ξέρω εγώ, τίποτα ιδιαίτερο, να γίνεις πολύ γνωστός και να γίνεις και πάρα πολύ αξιόλογος, δηλαδή θέλω να πω, να σ' ακούνε, να μετράει ο λόγος σου. Αποδεκτός και σεβάσμιος και μεγάλος παίκτης στο παιχνίδι, ακόμα και αν είσαι μέτριος. Το κατάλαβα νωρίς αυτό, ότι συμβαίνει στην Ελλάδα. Μάλλον συμβαίνει παντού. Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Με τους κανόνες που συμβαίνει. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είχα πάντα αυτό το ψώνιο που σου είπα πριν, από μικρός δηλαδή, ότι θέλω να ξεχωρίζω, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι κάτι τέτοιο έπαιξε και μέσα μου και λέω, δεν μου αρκεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, έχουν γράψει για μένα 3 περιοδικά, 5 εφημερίδες, έχω παίξει στην τηλεόραση. Δεν μου αρκεί. Δεν με γεμίζει σαν άνθρωπο. Το ότι, ας πούμε, πηγαίνω στον δρόμο και μου λένε «Γεια σου, Χρήστο Λούλη» ή ότι παίρνω μια κριτική και μου λένε «Μπράβο, Χρήστο Λούλη, έπαιξες καλά» ή να έρχεται ο κόσμος στο θέατρο να με βλέπει. Ναι, δεν μου λέει τίποτα. Ωραία όλα αυτά, αλλά δεν με γεμίζουν σαν άνθρωπο. Και κατάλαβα, ευτυχώς, επειδή είχα και φίλους που με προφυλάξανε
κακά στοιχεία του χαρακτήρα του δικού μου ή των συγκυριών, ας πούμε, ή από όλα αυτά που μου συνέβησαν. Και είχα και ανθρώπους δασκάλους, μεγάλη λέξη το δάσκαλος, αλλά ανθρώπους οι οποίοι ήταν μεγαλύτεροι μου και δούλεψα κοντά τους και με μάθαν πολλά πράγματα. Μια και το αναφέρεις, υπάρχει κάποιος που σε έχει έτσι σημαδέψει σαν δάσκαλος ή στη συνεργασία μαζί του, τη θεωρείς σταθμό για την καριέρα σου? 3 ανθρώπους, θα σου πω, με τη σειρά κιόλας που δούλεψα μαζί τους. Ο πρώτος είναι ο Λευτέρης ο Βογιατζής, γιατί ακόμα και τώρα που έχω να δουλέψω μαζί του, εννοώ σαν σκηνοθέτη, 8 χρόνια ξέρω εγώ, ακόμα και τώρα τον φέρω μέσα μου. Μετά είναι η Λιδία Οικονιόρδου, με την οποία είχα μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία στον Ίωνα που έξα μαζί στο Εθνικό. Δηλαδή, μπορώ να πω ότι με τη Λιδία πρώτη φορά ανάσανα σαν ηθοποιός. Και ο τρίτος είναι ο Θωμάς ο Μοσχόπουλος, με τον οποίο τα τελευταία 5 χρόνια έχουμε μία, ας πούμε, σχέση συνεργασίας, ας πούμε. Και μαζί του νιώθω ότι έχω προχωρήσει πάρα πολύ σε σχέση με το πόσο θα είχα προχωρήσει αν δεν τον είχα γνωρίσει. Αυτό σου αφορά το θέατρο, όπως Ναι. μας είπες. Τώρα στα άλλα 2 είδη που ανοίγουν στο χώρο των ίδιων, θέατρο και μάλλον τηλεόραση και κινηματογράφο. Τι δουλειές έχεις κάνει ή τι Κοίταξε, αυτά είναι ένας ηθοποιός, πρέπει να τα κάνει όλα. Να κάνει και σινεμά, να κάνει και τηλεόραση, γιατί όχι. Η τηλεόραση που κάνει, εντάξει, έχω να δουλέψω τώρα στην τηλεόραση 5 χρόνια κοντά. Δηλαδή υπάρχουν ένα κάρο παιδιά καινούργια τώρα, τα οποία, ας πούμε, τους λέει η ξαδέρφη τους η μεγαλύτερη, κοίτα ο Χρήστος Σουλούλης στον δρόμο. Και γυρνάνε και με βλέπουν και λέει ποιος είναι αυτός. Η ξαδέρφη του με ξέρει, ενώ το άλλο το ξαδερφάκι δεν με ξέρει. Έχει πλάκα αυτό με τη τηλεόραση. Ξέρεις, επειδή νομίζεις ότι κάνεις ένα σύριαλ ή πάει καλά, γίνεσαι ο στάρ των ημερών και όπου και να πας σου λένε καλώς ήρθατε, και την επόμενη χρονιά ακριβώς δεν είσαι τίποτα. Δεν σε έχουν ξεχάσει όλοι. Καλά, ναι, απλώς δεν αρχίζει σιγά-σιγά και σβήνει στη μνήμη τους. Όχι, είσαι πραγματικά. Το έχω ζήσει αυτό. Δηλαδή από την κορυφή στο τίποτα, στο ποιος είσαι εσύ. Δηλαδή μέσα σε ένα χρόνο. Επειδή ακριβώς την άλλη χρονιά έχει γίνει κάτι άλλο που κάποιος άλλος παίζει. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, η τηλεόραση είναι κάτι το οποίο αποφέρει και χρήματα καλύτερα στους ηθοποιούς, γιατί από θέατρο δεν περιμένουμε. Και είναι και ένα μέσο που παρόλο που το βρίζουμε και που λέμε είναι χάλια και όλα αυτά, μπορείς να κάνεις και ωραία πράγματα. Ας πούμε, τώρα είχε πρεμιέρα το νησί, ας πούμε, της Μιρέλας. Θα το συζητούσα, το οποίο ήταν πάρα πολύ ωραία δουλειά. Γιατί είναι πολύ ωραία τηλεοπτική δουλειά. Εντυπωσιακή. Έτσι. Ναι. Εγώ το είδα, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα μπορούσε να γίνει. Είχα πολύ καιρό να δω κάτι τέτοιο που να με συγκινήσει στην τηλεόραση. Έχουν επεχτεί κατά καιρούς πολύ καλές δουλειές στην τηλεόραση. Ναι. Δεν μπορεί κανείς να το Και επειδή ακριβώς έχει το μέσο τόση δύναμη, επειδή είναι μέσα στα σπίτια των ανθρώπων, έχει τρομερό potential που θα λέγανε και οι Αμερικάνοι. Έτσι, το ζαργκόν του. Ακριβώς. Δηλαδή μπορείς να κάνεις πολύ ωραία πράγματα εκεί. Βέβαια, να πρέπει να τολμήσεις. Εσύ προσωπικά, θέατρο, κινηματογράφο και τηλεόραση. Πώς θα τοποθετήσεις ιεραρχικά στη δική σου την καριέρα και Κοίταξε, από στις προτεραιότητές σου. ό,τι και να πω εγώ, ό,τι και να πω, με όποια σειρά και να στα βάλω, δεν πάβει η σειρά προτίμησης να είναι αυτή που έχω κάνει εγώ στη ζωή μου. Δηλαδή, έχω κάνει πάρα πολύ θέατρο, έχω κάνει λιγότερο τηλεόραση και ακόμα λιγότερο κινηματογράφο. Θα ήθελα να είχα κάνει πιο πολύ σινεμά. Η αλήθεια είναι. Τώρα αυτό βέβαια είναι και Εμένα μου αρέσει το θέατρο. Εγώ προτιμώ το θέατρο, γιατί στο θέατρο νιώθω ότι είμαι από την αρχή ως το τέλος παρόν στη διαδικασία. Είναι και δικό μου ζήτημα προσωπικό, εννοώ το αποτέλεσμα που θα δεις σε μια παράσταση. Ευθύνομαι και εγώ γι' αυτό σε μεγάλο βαθμό, ενώ στην ταινία, ας πούμε, στον κινηματογράφο δεν ισχύει αυτό το πράγμα, γιατί ο ηθοποιός είναι εκεί, στο πλάνο, μετά στο post-production γίνονται ένα γάρο άλλα πράγματα, δηλαδή δεν είσαι εκεί στο μοντάζ, δεν είσαι εκεί πέρα
στη μουσική, δεν είσαι πουθενά. Έχεις άμεση σχέση. Στο θέατρο στο είναι θέατρο είναι αλλιώς. ότι... Στο θέατρο πρώτα απ' όλα υπάρχει κάτι που δεν υπάρχει ούτε στην τηλεόραση ούτε στο σινεμά. Υπάρχει η ζωντανή επαφή με το κοινό. Έχει πλάκα γιατί είσαι πάντα ένα βήμα μπροστά. Σου κάνω πασές. Έχουμε αλλάξει τους ρόλους. Ήθελα να σε ρωτήσω, καλός ηθοποιός για σένα πώς ορίζεται και σε ποια από τα 3 είδη που αναφέραμε μπορεί να αποδείξει τις εκφραστικές του ή τις ερμηνευτικές του ικανότητες. Δεν ξέρω τι είναι καλός ηθοποιός και τι δεν είναι. Νομίζω καλός ηθοποιός, άμα τον βλέπεις, τον καταλαβαίνεις ότι αυτός είναι καλός ηθοποιός. Ούτε δεν μπορώ να βγάλω τώρα ορισμό. Ούτε και να ξεχωρίσω πού μπορεί να παίξει καλύτερα ή όχι. Ας πούμε, υπάρχουν ηθοποιοί που στο θέατρο μπορούν ενώ στο σινεμά δεν μπορούν. Υπάρχουν ηθοποιοί που μπορούν το ανάποδο. Δεν υπάρχει συνταγή δηλαδή ότι... Όχι. Δεν νομίζω. Αν δεν είσαι καλός στο θέατρο, αλλά είσαι καλός στην τηλεόραση, δεν σε κάνει καλύτερο ηθοποιό. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιου είδους συνταγή. Δηλαδή... Αυτό που λέγανε κάποιοι, και το έχω ακούσει δηλαδή και από συναδέλφους και παλιούς, ότι να δείξει, θα το δείξει πάνω στο σανίδι του θέατρου. Εκεί δηλαδή που είσαι γυμνός από όλες τις βοήθειες και αυτά που ανέφερες πριν, τα post-production, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ναι, εντάξει. Θα αναγκαστείς να δείξεις αυτό που μιλάμε για μια εποχή που το θέατρο γινόταν και που ακόμα γίνεται. Απλά εγώ δεν έχω σχέση με αυτό, νομίζω. Μιλάμε για μια εποχή που το θέατρο γινόταν βγες και παίξε. Σου λέγει ο σκηνοθέτης, βγες παίξε, ρε παιδί μου. Τι να παίξω, δεν ξέρω, παίξε. Κάνε έτσι, είναι η κλητεμνίστρα τώρα, είσαι εσύ και κλαις. Κλάψε, παίξε. Και έπρεπε εσύ να κλάψεις, δηλαδή έχω αυτή την αίσθηση για το παλιό στο θέατρο. Κοίταξε, σαφώς το θέατρο χρειάζεται κότσια. Χρειάζεται δύναμη, είναι σχεδόν αθλητικό το επάγγελμα αυτό. Δεν είναι πνευματική δουλειά, δηλαδή, με καμία περίπτωση. Είναι σωματική. Μόνο σωματική δουλειά. Γι' αυτό διατηρήσω, βλέπω fit. Προσπαθώ. Αλλιώς δεν γίνεται. Αλλιώς πέφτει και η ψυχή, πέφτει και το μυαλό και η φαντασία όλα. Γι' αυτό πιστεύω ότι. Ναι, στο θέατρο μπορείς, ας πούμε, στο σινεμά, στην τηλεόραση μπορείς να ξεγελάσεις. Μπορείς να ξεγελάσεις, ας πούμε. Και κάποιος, ας πούμε, όταν ανεβεί στο θέατρο να παίξει, μπορεί να μην μπορεί να τον ξεράσει το σανίδι. Στο θέατρο δεν ξεγελάς εύκολα. Εντάξει. Εσύ προσωπικά θα δεχόσουν να τσαλακώσεις την εμφάνισή σου και το image σου, προκειμένου να αντεπεξέλθεις τις ανάγκες ενός ρόλου που θα ήθελες να παίξεις? Ναι, το έχω κάνει. Στους Άγγελους στην Αμερική έπαιζα έναν γκέι που πάσχει από AIDS, ας πούμε, και είχα χάσει και 5 κιλά και ήμουνα χάλιας. Ναι, θέλω να πω... Σε ρωτάω επειδή κουβαλάς εντός εισαγωγικών μία εικόνα ενός ευηδούς, νέου, γοητευτικού και όλα τα παρελκόμενα ηθοποιού. Ναι. Δεν έχω πατήσει όμως εκεί πέρα στη δουλειά μου. Θέλω να πω, δεν το έχω πάρει και πάρα πολύ στα σοβαρά όλη αυτή την εικόνα που λες. Και δεν έχω παίξει μαζί της τόσο πολύ, ενώ στη δουλειά μου, για να πω ότι δεν τζαλακώνομαι. Αφήνεις τη δουλειά σου να μιλάει για σένα. Με όλο αυτό το πακέτο που μέχρι στιγμής, βραβεία, μεγάλη ρόλη, σημαντική ρόλη, σκηνοθέτες οι πιο σπουδαίοι που ανέφερες, το εθνικό συνεχώς κτλ. Το ενδεχόμενο να δοκιμάσεις τις δυνάμεις σου παίζοντας κάτι στο εξωτερικό. Ή να προσπαθείς να κάνεις ή κάτι και μια καριέρα στο εξωτερικό. Πέρασε ποτέ από το μυαλό σου? Και βέβαια έχει περάσει. Ειδικά όταν ήμουν 20 χρονών, ναι. Όταν ήσουν 20, όταν ήσουν πιο μεγάλος που είχες πάρει. Όταν ήμουν 20 χρονών. Είχες δρέψει τους πρώτους καρπούς, ας το πούμε έτσι. Ναι, όταν ήμουν 20 χρονών ήθελα να πάω στην Αμερική. Γιατί γι' αυτό είναι η Αμερική για μένα για τους 20 χρόνους. Λοιπόν, μετά όταν πήγα 25-26 ήθελα να πάω στην Ευρώπη. Μετά έφτασα 34, που είμαι τώρα, και αφού δεν έχω πάει μέχρι τώρα, δεν θα πάω ποτέ. Οπότε λέω, άσε καλά, είμαστε εδώ στην Ελλάδα. Γιατί έτσι αυτή είναι η γλώσσα μου, αυτός είναι ο λαός μου, αυτή είναι η πατρίδα μου. Την αγαπάω την πατρίδα μου. Δηλαδή, συγκινούμε. Ακούω, ξέρω, ένα τραγούδι, μπορώ να μυρίσω, ξέρω εγώ, κάτι που μου θυμίζει το χωριό της γιαγιάς μου και να συγκινηθώ. Μ' αρέσει. Αυτό σε ρώτησα. Όχι, αυτό είναι κατανοητό που λες. Απλώς μου είπες πριν και κατάλαβα ότι ήθελες να ξεχωρίσεις από τους άλλους. Ναι. Σαν παιδί και αργότερα και σαν ηθοποιός και τα λοιπά. Οπότε, έχοντας κάνει κάποια βήματα
σημαντικά εδώ. Το επόμενο βήμα θα ήταν για να ξεχωρίσει ενδεχομένως από τους άλλους, να πεις εγώ σας αφήνω με εσάς. Βέβαια το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Και πάνω ότι ψάρια πιάνω, ξέρω εγώ, κάπου αλλού. Αυτό εκείνο το κίνδυνο σου ποιος είναι εκεί πέρα. Ότι λες, ωραία, ξεχωρίζω στο χωριό. Αν πάω στην πόλη τώρα, μήπως με φάνε τα μεγάλα ψάρια. Υπό συνθήκες λοιπόν. Οπότε λες, ας πούμε, καλύτερα βασιλιά στο χωριό παρά τίποτα στην πόλη. Εντάξει, άρα δηλαδή είναι υπό. Όχι ότι είμαι βασιλιάς τώρα στο χωριό. Ήθελες να ξεχωρίσεις υπό προϋποθέσεις, λοιπόν. Όχι, μωρέ, τώρα αυτό το ξεχώρισμα που σου λέω, αυτό που είχα εγώ στο. Το κατάλαβα, έτσι το λέω για να. Στην ψυχή μου μέσα τα ήμουν 20 χρονών, ας πούμε. Εντάξει. Και ούτε λέω τώρα ότι είμαι βασιλιάς στο χωριό που λέγεται Ελλάδα. Απλά είναι, ξέρεις, πρέπει. Τώρα σκεφτόμουν, ας πούμε. Είχα μιλήσει με ένα σκηνοθέτη πριν από 2 χρόνια που δουλεύει στο Παρίσι, ο οποίος είχαμε κάνει μια συνεργασία και μου λέει: άμα αρχόσουνα στη Γαλλία, θα ήσουν πολύ εντάξει. Θα δούλευες με μένα, με άλλους κτλ. Αλλά το σκέφτηκα τώρα, έκανα προβολή στο μέλλον και λέω να πάω εγώ τώρα στη Γαλλία που δεν ξέρω και γαλλικά, να πρέπει να μάθω καινούργια γλώσσα, να πρέπει να ξεκινήσω πάλι από την αρχή, ξέρω εγώ. Και μου φαίνονταν πάρα πολύ. Έχεις δίκιο, όχι, είναι μεγάλο. Ναι. Η γλώσσα παίζει σημαντικό ρόλο, πώς θα εκφραστείς, έτσι. Ναι. Και όλο το. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχετε πέρα και τα κατά. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Θέλω την άποψή σου σε αυτό. Παρατηρείς και παρατηρούμε όλοι μας τα τελευταία χρόνια μια πολύ μεγάλη παραγωγή νέων ηθοποιών. Υπάρχουν πάρα πολλά σχολές, ας το πούμε, εργαστήρια ηθοποιίας ή θεατρικά εργαστήρια, μικρά θεατράκια και πιο μεγάλα και δεν ξέρω εγώ τι. Και μια μεγάλη υπερπαραγωγή κυρίως ηθοποιών. Όλο αυτό το πράγμα, κατά τη γνώμη σου, προάγει το θέατρο, προάγει το. Όχι, δεν προάγει. Προάγει το στο οποίο τι πιστεύεις για αυτό το πράγμα που γίνεται. Κοίταξε, όλες αυτές οι σχολές θεάτρου είναι ένας τρόπος να έχουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα κάποιοι άνθρωποι που διδάσκουν σε κάποιες σχολές ή να έχουν ένα πάρα πολύ καλό εισόδημα αυτοί που τις έχουν τις σχολές. Σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί σε κάποιες άλλες όχι. Δηλαδή, μην βλέπουμε για τα πράγματα ότι οι άνθρωποι είναι και άγιοι και θέλουν να κάνουν καλό στην τέχνη. Απλά εκμεταλλεύονται τον πόνο κάποιων ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν ότι θέλουν να γίνουν ηθοποιοί. Επειδή ξέρουν, βέβαια, δεν ξέρουν οι άνθρωποι αυτοί που πάνε να γίνουν ηθοποιοί, ότι από τους 30 που έχει η κάθε τάξη, λέω τώρα ένα νούμερο, οι 2 ή 3 θα μείνουν να κάνουν κάτι. Και αυτοί όχι για πολλά τα χρόνια. Για λίγα χρόνια. Μετά μπορεί να φύγουν. Κάποιος ένας μπορεί να μείνει. Τώρα, όλοι πάνε βέβαια να γίνουν ηθοποιοί με αυτές τις πιθανότητες που δεν τις ξέρουν, είτε και να τις ξέρουν δεν έχει σημασία. Η πληθώρα των νέων ηθοποιών κάνει κακό σε 2 πράγματα. Πρώτον, τους δημιουργεί την αίσθηση ότι είναι εύκολο να γίνει ηθοποιός. Να τους λέει βγήκα, πήρα χαρτί. Μα είναι εύκολο στην τελευταία ανάλυση. Είναι, ναι, αλλά δεν είναι εύκολο να γίνεις ηθοποιός. Ναι, αυτό που εννοείς μετά να δείξεις ότι μπορείς να παίξεις. Δεύτερον, είναι ένα θέμα κλαδικό, ας πούμε, με την έννοια ότι όταν υπάρχει τόσο μεγάλη προσφορά από νέους ηθοποιούς, τότε ο κάθε εργοδότης μπορεί να σου πει, ξέρεις κάτι, άμα δεν θες εσύ, θα πάρω αυτόν τον νέο που θα είναι ευχαριστημένος να τον πληρώνω μόνο με τα ένσημα. Να μην του δίνω καθόλου λεφτά, να του δίνω μόνο τα ένσημα. Και γιατί υπάρχει τώρα που μιλάμε, υπάρχει νέος ηθοποιός, ο οποίος έχει δεχτεί να παίζει κάπου και να το κολλάνε μόνο τα ένσημα. Αυτό το πράγμα είναι, πώς να το πω, είναι η αρχή του τέλους. Έτσι, είναι σημείο των καιρών, αυτό γίνεται και σε άλλες δουλειές άσχετες με το θέατρο, αλλά κυρίως το θέατρο. Ναι. Θα έπρεπε από καιρό κάτι να έχει γίνει. Δηλαδή ναι, θα έπρεπε από καιρό κάτι να έχει γίνει. Κάποια στιγμή. Δεν θέλω να το λύσουμε τώρα έτσι. Απλώς ήθελα την άποψή σου γιατί δεν το λύνουμε. Απλά θα σου πω το εξής. Ας πούμε, πήγε ένας φίλος με μια παράσταση του Εθνικού, πήγανε στο Όσλο, τώρα στην Νορβηγία. Η Νορβηγία λοιπόν έχει 3 σχολές. Όλη η Νορβηγία. 3 σχολές. Το Όσλο που είναι η πρωτεύουσα έχει 1. Όχι 30 που έχουμε εμείς, 1. Μα κάποτε και εδώ. Είχε μόνο το Εθνικό και το Θέατρο Τέχνης. Και τη ΔΕΑΚη. Και όποιος έβγαινε και ήξερες ότι αυτός που βγαίνει από εκεί είναι κατατσεκαρισμένος, ας το πούμε. Ναι. Γιατί ήταν όλες οι δυνάμεις του κόσμου, του χώρου, ήταν ενωμένες σε ένα χώρο και από εκεί πέρα έβγαινε το απάβγασμα, δεν ξέρω τι. Αλλά τώρα πώς είναι δυνατόν ολόκληρη η Νορβηγία να βγάζει 8 ηθοποιούς το χρόνο, 8, και η Ελλάδα να βγάζει
800. Δυστυχώς εδώ. Γι' αυτό πολλά η είναι. οδηγία, ο πρώτος μισθός που παίρνει ένας ηθοποιός είναι 4.000 ευρώ το μήνα. Ενώ εδώ πέρα είναι Νομίζω ότι 780. αντί να σε προβληματίσει το γεγονός να πας στο Παρίσι, ίσως να ήταν καλύτερο Στην Νορβηγία. να πας στην Νορβηγία. Θα έχεις το πρόβλημα της γλώσσας εκεί. Εντάξει, όπως πάει η κουβέντα, είσαι πάντα ένα βήμα μπροστά, αλλά εγώ εξακολουθώ λοιπόν να θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Το γνωρίζεις το τραγούδι, που τραγούδισε ο μεγάλος Χόρν, ηθοποιός σημαίνει φως. Ναι. Έτσι. Εγώ θέλω να το παραφράσω και να πω ηθοποιός σημαίνει φως, αλλά σημαίνει φως, νερό, τηλέφωνο, κοινόχρηστα, βενζίνες, σούπερ μάρκετ. Το λέω αυτό για να σε ρωτήσω κατηνός πόσο εκπτώσεις μπορεί να κάνει κάποιος νέος ηθοποιός, κυρίως νέος σήμερα, προκειμένου να αντεπεξέλθει σε αυτό που λέγεται ανάγκες της διαβίωσης, για να μην πω επιβίωσης που είπαμε πριν, και να παίξει κάτι και να υπάρχει. Δηλαδή, πόσο αυτό μπορεί να του επηρεάσει την ποιότητα, την προσπάθεια στη δουλειά του. Μπορεί να το καταστρέψει. Μπορεί να ξεκινάει με πολλά όνειρα και ακριβώς επειδή κάποια στιγμή θα αποκτήσει αυτή την αγωνία της επιβίωσης, της καλής διαβίωσης, να έχει το αυτοκίνητό του, να έχει ένα σπίτι, να έχει το ένα, να έχει το άλλο, και επειδή αυτή η δουλειά δεν πληρώνει, ενώ το θέατρο δεν πληρώνει, θα αναγκαστεί να κάνει πολλές εκπτώσεις, εάν πέσει σε αυτή την παγίδα. Θα αναγκαστεί δηλαδή να κάνει πράγματα που δεν του αρέσουν ή θα αναγκαστεί να αλλάξει το γούστο του και να του αρέσουν τελικά αυτά που δεν του αρέσανε παλιότερα, προκειμένου να έχει έναν αυτοδικαιολογητικό μηχανισμό για αυτό που θα κάνει, ούτως ώστε να εξυπηρετεί την ανάγκη του για μια καλή διαβίωση. Πρέπει να είναι ευπροσάρμοστος δηλαδή. Ναι, βασικά νομίζω δεν πρέπει ένας άνθρωπος, όσο νέος κι αν είναι, δεν πρέπει να αγνοεί τις ανάγκες του. Ας πούμε, αν θέλει κάποιος να πάει στη Νέα Υόρκη για διακοπές, πρέπει να το κυνηγήσει, να το κάνει, να πάει. Εάν κάποιος θέλει να πάρει ένα αυτοκίνητο καλό, έτσι, σπορ, να το κυνηγήσει, να το κάνει, εφόσον αυτό πιστεύει ότι θα του δώσει κάτι. Αλλά πάνω απ' όλα δεν έχει δικαίωμα, και δεν το λέω ότι δεν θα έπρεπε, λέω δεν έχει δικαίωμα, είμαι αυστηρός. Δεν έχει δικαίωμα κανένας να αγνοεί τα όνειρά του. Πρέπει να τα κυνηγάει. Συμφωνώ. Αυτό το πράγμα, με την αγνότητα που έχει ένας νέος άνθρωπος κυνηγώντας τα όνειρά του, δεν ξέρεις ποτέ αν θα σε βγάλει αυτό στα όνειρά σου. Έτσι. Μπορεί να σε βγάλει κάπου αλλού. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Έτσι γίνεται στη ζωή. Σημασία έχει το ταξίδι τελικά. Ναι. Απλά, εάν παραμιζεριάσεις με τη ζωή, ότι δεν έχω να πληρώσω αυτό, δεν έχω να πληρώσω αυτό, θα ήθελα να κάνω αυτό και δεν το έχω τα λεφτά, αυτό, η δόση, θα ήθελα να πάρω ένα δάνειο. Άμα πολυμιζεριάσεις με αυτά, δεν έχεις όνειρα για τίποτα. Και καταλήγεις να είσαι από αυτούς τους ανθρώπους που γυρνάνε το βράδυ σπίτι τους, από τη δουλειά, και λένε πω τώρα είμαι πολύ κουρασμένος σήμερα, έχω κάνει πάρα πολλή δουλειά, θέλω να χαλαρώσω λίγο, και ανοίγουν την τηλεόραση και βλέπουν Big Brother. Γιατί τους λες, ρε φίλε, δεν ανοίγεις ένα βιβλίο? Άσε με μωρέ τώρα, αφού έχω κουρασμένος, δεν μπορώ τώρα βιβλία και τέτοια. Είναι Big Brother. Άμα παραιτηθείς από νωρίς από τα όνειρά σου, θα καταλήξεις τέτοιος. Δεν λέω ότι οι άνθρωποι που βλέπουν Big Brother είναι όλοι τέτοιοι. Παίρνω κάτι ακραίο. Όχι, για να κάνω ένα παράδειγμα. Όχι, το παράδειγμά σου είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να είναι. Συμφωνώ απόλυτα. Η σημερινή λοιπόν οικονομική κατάσταση που βιώνουμε όλοι μας θα οδηγήσει σε δουλειές, κατά τη γνώμη σου, στο θέατρο κυρίως, αλλά και όχι μόνο. Πιο σφιχτές, πιο συμπυκνωμένες, πιο επιλεγμένες, πιο προσεγμένες, προκειμένου να ελκύσουν ένα κοινό που κι αυτό βιώνει δύσκολες στιγμές. Ναι. Το βλέπεις αυτό, το αισθάνεσαι? Παλιά το θέατρο ήταν μαζική διασκέδαση, ψυχαγωγία. Τώρα έχει γίνει λίγο για ένα συγκεκριμένο κοινό, το οποίο συνεχίζει να θέλει να αντιστέκεται σε κάποιες επιταγές φτηνές, ας πούμε. Σαφώς υπάρχει οικονομική κρίση, σαφώς, ας πούμε, ο άνθρωπος θα κόψει πρώτα την πολυτέλεια που λέγεται θέατρο, ας πούμε, και όχι την πολυτέλεια που λέγεται τσιγάρο, ή την πολυτέλεια που λέγεται, ξέρω εγώ, μπύρα, ή την πολυτέλεια που λέγεται ταβέρνα. Θα κόψει αυτό που δεν του δίνει άμεσα αποτέλεσμα, γιατί έτσι νομίζει.
Το θέατρο έχει αρχίσει ήδη και κάνει αυτές τις κινήσεις, να συσπυρώνεται, να κάνει πιο προσεγμένες παραγωγές, πιο φτηνές παραγωγές σίγουρα. Με μία προσπάθεια να προσελκύσει πιο πολύ κοινό από ό,τι προσελκύει, ας πούμε. Αλλά εκεί θα παιχτεί το παιχνίδι τώρα για μένα. Τώρα θα παιχτεί το παιχνίδι. Δηλαδή, το μεγάλο στοίχημα είναι τώρα. Το μεγάλο στοίχημα, δηλαδή, σε αυτή την εποχή της κρίσης. Πρώτον, το κοινό θα αντισταθεί με την έννοια ότι το κοινό θα συνεχίσει να θέλει να δει θέατρο ή θα το παρατήσει ως πολυτέλεια. Το θέατρο τι είναι τελικά, πολυτέλεια ή είδος πρώτης ανάγκης, και για ποιους και για πόσους είναι είδος πρώτης ανάγκης. Και δεύτερον, το θέατρο θα αλλάξει πάρα πολύ, θα πάει να συναντήσει τα θέατρα που υπάρχουν κατά μήκος της Αλεξάνδρας. Υπάρχουν ακόμα. Υπάρχουν. Ή της Πατησίων, για να έχει και πολύ κοινό, ή θα προσπαθήσει με αυτούς τους λίγους που έχει να τους κάνει πιο πολλούς βέβαια, αλλά χωρίς να χάσει την ικανότητα να κοιτάει λίγο πιο ψηλά. Αυτό είναι το θέμα. Εκεί θα παιχτεί τώρα το θέμα. Εσύ έχεις κάποια αίσθηση γι' αυτό, βλέπεις Κοίτα, εγώ είμαι κυρίως αισιόδοξος άνθρωπος και είμαι αισιόδοξος γιατί τα πιο ωραία πράγματα που έχω δει να συμβαίνουν στη ζωή είναι αυτά που δεν τα περίμενα ποτέ να γίνουν ή που δεν τα είχα φανταστεί. Εγώ τώρα λέγοντας αυτά που σου λέω, αυτά που σου είπα πριν, μπορεί να βάζω στο κεφάλι μου κάποια όρια, κάποιες νόρμες, κάποια σχήματα που θα πάρουν τα πράγματα. Όμως είμαι αισιόδοξος ότι θα γίνει κάτι από τη ζωή βγαλμένο, από τον κόσμο, από την ανάγκη του, από αυτά που περνάει τώρα, που θα επιβεβαιώσει την ανάγκη να υπάρχει θέατρο, τέχνη γενικότερα, με έναν τρόπο που εγώ δεν το φαντάζομαι. Που είμαι πολύ μικρός να το φανταστώ. Και γι' αυτό είμαι αισιόδοξος. Και περιμένω να το... Τι, δεν συμφωνείς? Δεν έχω την απάντηση. Δεν έχω την απάντηση. Μακάρι να... Επειδή πιστεύω, επειδή μου αρέσει και η ιστορία και διαβάζω γενικά και μου αρέσει να κάνω παραλληλισμούς. Και δεν βλέπεις Breaking Bad, δεν προλαβαίνεις. Δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, σε περιόδους έτσι που έχουμε χάσει λίγο την ταυτότητά μας, που δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, που είμαστε λίγο... Γιατί δεν είναι ότι έχουμε πόλεμο, γιατί ήμασταν σε πόλεμο, θα ήμασταν ευτυχισμένοι τώρα, ήμασταν ζωντανοί άνθρωποι. Εγώ βγαίνω στον δρόμο στην Ομόνια και βλέπω ανθρώπους σκυφτούς. Βλέπω τα μάτια τους και είναι ζόμπι. Είναι, δηλαδή, σκέφτονται πώς θα πληρώσουν τη δόση και τι μου είπε αυτός τώρα, με έβρισε εκεί στο μαγαζί. Θα του έλεγα τώρα και κάθονται όλοι και είναι σε μια μιζέρια όλος ο κόσμος. Αν είχαμε, ας πούμε, μια κρίση, ξέρω εγώ, μια καταστροφή, φυσική καταστροφή, ξέρω εγώ, ή ένα πόλεμο που λέει ο λόγος, θα ήμασταν ζωντανοί. Και συσπυρωμένοι. Και συσπυρωμένοι. Ξέρεις ότι σε διάρκεια πολέμου στατιστικά εκτοξεύονται οι γεννήσεις. Γιατί κάνουνε σεξ οι άνθρωποι. Στον πόλεμο. Στον πόλεμο. Άρα αυτό που λέει κάτι έρωτα όχι πόλεμο, πώς δηλαδή κάτι... Καταλάβες, οι άνθρωποι τα βγάζουν αυτά. Η φύση ξέρει από μόνη της. Γι' αυτό είμαι αισιόδοξος. Γιατί σε αυτές τις περιόδους που είμαστε λίγο μπερδεμένοι, κάτι συμβαίνει, κάποιος θα βγει και θα πει, παιδιά, αυτό. Και θα γίνει κάτι. Πηγαίνοντας προς το τέλος αυτής της κουβέντας, θέλω να σε ρωτήσω κάτι λίγο πιο χαλαρό. Πόσο απόλαυσες τον τίτλο του Jeune Premier, του ταλαντούχου γοητευτικού ανερχόμενου ηθοποιού, πώς το εισέπραξες και πώς εισπράττεις το θαυμασμό από τον κόσμο γύρω σου και την αποδοχή σου και ιδιαίτερα από το ωραίο φίλο. Αυτό κρύβει παγίδες μέσα, δηλαδή μπορεί να σε αποπροσανατολίσει ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Τον τίτλο του ωραίου νέου τον ευχαριστήθηκα. Τον κουβαλάς ακόμα. Ναι, καλά. Καλά. Λοιπόν, εγώ τον ευχαριστήθηκα. Τον ρούφηξα, τον ήπια όλο τον τίτλο, πώς το λένε, κοιμήθηκα μαζί του, ξύπνησα μαζί του, γούσταρα, δηλαδή πολύ. Δεν υπήρχε κάτι από αυτόν, δηλαδή, που δεν ξεκοκάλισα. Ψωνίστηκα αρκετά με αυτό, μ' άρεσε. Οι τρίχες όμως ασπρίζουν. Ασπρίζουν.
Και Γι' αυτά υπάρχουν λύσεις, ξέρεις, οι συνάδελφοί σου. Ναι, εντάξει. Υπάρχουν λύσεις. Τα ξέρεις πιο καλά από μένα. Άμα δω κάποιον να είναι ωραίο το αποτέλεσμα, θα το κάνω κι εγώ. Μέχρι στιγμής όμως δεν βλέπω τίποτα τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να σου πω ότι δεν μπορείς όταν είσαι ένας έξυπνος άνθρωπος, που πιστεύω πως είμαι, δεν μπορείς να πιστέψεις ότι θα είσαι πάντα Ζεν Πρεμιέ. Δεν μπορείς να είσαι 40 χρόνων Ζεν Πρεμιέ, δηλαδή έλεος. Και δεν θέλω κιόλας. Δηλαδή, όσο συνέβαινε αυτό πριν από 5, 6, 7 χρόνια, ξέρω εγώ, γούσταρα πάρα πολύ, βαρέθηκα όμως και πάρα πολύ. Και ήθελα να το αφήσω πίσω μου. Τώρα το τι συμβαίνει με το ωραίο φίλο, ας πούμε, και το πώς σε βλέπουν, ας πούμε, οι γυναίκες, οι γκόμενες, όπως θες πέστες, από κάτω ή δίπλα ή οπουδήποτε, αυτό είναι κάτι που δεν εξηγείται. Δηλαδή, είναι κάτι, πώς να το πω τώρα, πρωτόγονο, αντρικό. Σ' αρέσει όταν σε βλέπουν και σε θαυμάζουν. Δεν μπορεί να μην σ' αρέσει. Σε κολακεύει. Είναι και το ελάχιστο. Βέβαια. Σε κολακεύει. Ναι, ειδικά άμα είσαι και λίγο ψώνιο όπως σαν εμένα, σε κολακεύει πολύ. Δηλαδή, λες, κοίτα να δεις, πάλι περνάω ακόμα, ξέρω εγώ. Και αυτό το βαριέσαι όταν συμβαίνει πολύ. Αφόσον εξελίσσεσαι κάποια στιγμή, θα νιώσεις ότι χρειάζεται κάτι άλλο. Ειδικά όταν, ας πούμε, όταν βλέπεις ότι το αντικείμενο δεν είσαι εσύ, αλλά είναι αυτό που νομίζουν για σένα. Όταν δηλαδή αυτό είναι ξεκάθαρο πια και καταλαβαίνεις ότι δεν βλέπουν εσένα, απλά σε βλέπουν μέσα σε μια χρυσόσκονη και εμπαλαρισμένο σε ένα έτσι βάθρο μεγάλο που σε έχουν ανεβάσει εκεί και βλέπεις ότι αυτό που γουστάρουν τελικά από όλη τη διαδικασία οι γυναίκες, οι γκόμενες, οτιδήποτε, είναι να γουστάρουν και όχι εσένα. Δεν έχω απάντηση σε αυτό. Ναι. Αρκούμε σε αυτό που μου λες. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Κάποιος άλλος μπορεί να λέει και κάτι άλλο, σαφώς. Μου είπες πριν από λίγο ότι διαβάζεις, ότι ασχολείσαι με το διάβασμα προφανώς, πράγματα που σε εμπνέουν για τη δουλειά σου και για την προσωπική σου κουλτούρα, φαντάζομαι, και όχι μόνο. Έχεις παίξει από την άλλη μεριά σε πραγματικά ποιοτικές παραστάσεις, αυτό είναι αναμφισβήτητο. Είσαι του ποιοτικού, αυτό που λέμε, είσαι του ποιοτικού. Αυτό είναι δεδομένο. Ένας δημόσιος αγιάς είναι του ποιοτικού, στον ελεύθερο του χρόνου. Δηλαδή, πώς διασκεδάζει, τι κάνει, τι του αρέσει πέρα από το διάβασμα. Ναι. Στον ελεύθερο μου χρόνο, όταν είμαι μόνος μου, είτε με παρέα. Αν είμαι με παρέα. Με παρέα, έτσι. Με παρέα. Είσαι κοινωνικός άνθρωπος και βγαίνει. Ναι, θα βγούμε να πιούμε μια μπύρα, ας πούμε, ένα ποτό. Θα πάμε σε μια ταβέρνα να φάμε με τους φίλους. Ή μπορεί να βρεθούμε σε ένα σπίτι να παίξουμε, ξέρω εγώ. Αθλητικά παρακολουθείς. Αθλητικά παρακολουθώ. Βέβαια παρακολουθώ. Υποστηρίζεις κάποια ομάδα. Είμαι Ολυμπιακός. Αφού είμαι Κορυδαλιώτης, αφού είμαι Πειραιώτης. Θέλεις να το πεις που ενδεχομένως να απογοητεύσεις και ένα μέρος των θαυμαστών σου που μπορεί. Σιγά μην απογοητεύσω, μωρέ. Τώρα ναι, άμα είναι να απογοητευτούν από αυτό το πράγμα. Είμαι Κορυδαλιώτης, οπότε είμαι Ολυμπιακός. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα φέτος? Κοίταξε, μ' αρέσει που ήρθε ο Βαλβέρντε. Πολύ. Μ' αρέσει που νιώθω ότι σαν αρχίζει και παίρνει μια φόρα η ομάδα, αλλά δεν μπορώ να σου κρύψω ότι έχω ξενερώσει λίγο ότι υπάρχουν μόνο 2 Έλληνες, 3. Αυτά δηλαδή, είναι στα πλαίσια του φαινομένου της παγκοσμιοποίησης, ναι, που ακουμπάει όλο τον κόσμο. Αυτό όμως, όταν μιλάμε για αθλητισμό, επειδή υπάρχει μια περίεργη ταύτιση του θεατή με τον αθλητή, όταν τον βλέπει, ειδικά στο ποδόσφαιρο, ας πούμε, που είσαι και πιο φανατισμένος, μου λείπει, ρε παιδί μου, το θέλω. Θέλω να βλέπω τον Έλληνα κάτω, ας πούμε. Μ' αρέσει να νιώθω ότι και αυτός μικρός ήταν Ολυμπιακός, ας πούμε. Νομίζω τώρα έχει κάποιον εκεί που θα τον βλέπει συχνά. Ναι, νομίζω ναι. Θα φύγει και αυτό. Σε κάνα 2-3 χρόνια να τον βλέπω να πηγαίνει. Δεν είναι σίγουρο, ούτε εσύ έφυγες. Ναι, αλλά εγώ δεν ήμουν αυτός. Έτσι. Δεν είμαι αυτό το ταλέντο. Μακάρι. Αυτός είναι. Άρα είσαι πιο πολύ. Τον έβλεπα και χθες. Τι κάνει άνθρωπος. Είσαι πιο πολύ του ποδοσφαίρου παρά του μπάσκετ, για να κλείσουμε και τα θέματα. Όχι, βλέπω και παρακολουθώ και μπάσκετ. Και το μπάσκετ πώς το είδες? Είδες το μοντομπάσκετ, είδες την εθνική. Ναι. Ώρα να αλλάξουν κάποια πράγματα. Έτσι. Ναι. Στη ζωή κάποια πράγματα πρέπει να αλλάζουν. Ναι. Αν είχαν οι παίχτες, αν γυάλιζε το μάτι τους στο μοντομπάσκετ όσο γυάλιζε την ώρα που πλακωνόντουσαν με τους Σέρβους, θα είχαμε πάρει καλύτερα. Τέλος πάντων. Θέλω να κλείσω αφού σε ευχαριστήσω, ήταν, το απόλαυσα όπως κατάλαβες, ήταν πραγματικά πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να κλείσω αυτή την εκπομπή επαναλαμβάνοντας ότι στις 20 του Οκτώβρη
Έχεις πρεμιέρα, Ναι. πες μας. Φεναπάτη, στο Εθνικό. Δημήτρης Μαυρίκιος, σκηνοθέτης. Κορνέη, συγγραφέας, από τα αριστουργήματα του παγκόσμιου θεάτρου, ας πούμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και με βάση τις πληροφορίες που μας έδωσες για μια φορά, σε ευχαριστώ ειλικρινά. Ήταν πάρα πολύ ωραία που κάναμε μια κουβέντα και γνωρίσαμε καλύτερα το Χρήστο Δολούλη. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα την όμορφη. Και ραντεβού στις 20 του μήνα Ναι. στο Εθνικό Θέατρο, που είναι και λίγο πιο πάνω. Από εδώ, από το Μεταξουργείο. Εδώ Μεταξουργείο, εκεί Ομόνοια. Εκεί Ομόνοια, περίπου. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.